Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μάθουμε πώς να κάνετε ένα τέλειο διαστημόπλιο από Lego. Έχουμε εδώ τι κομμάτι θέλουμε από Lego. Αλλά πρώτα θα βρούμε τις Lego φιγούρες. Και Minecraft. Μου έχουν φτιάξει μερικά πράγματα εδώ πέρα σε χάλια. Spider-Man. Λοιπόν, ναι. Δεν μπορώ όμως σε 5 λεπτά που μου αφήνει η μάνα μου να το κάνω. Οπότε θα σας μάθω πώς να φτιάξετε αυτό το μέρος. Θα κάνω 3 part. Λοιπόν, έχουμε ένα τέτοιο κομμάτι. Παίρνουμε αυτό το κομμάτι και το βάζουμε εδώ. Και έχουμε αυτό, ενώ είναι μικρό, και το βάζουμε και αυτό στο πάνω μέρος, για να μας βγει αυτό το σχήμα. Μετά παίρνουμε αυτό εδώ, το βάζουμε εδώ. Μετά, άμα έχετε ένα τέτοιο, δεν χρειάζεται να το έχετε, μπορείτε και αλλιώς. Εγώ το βάζω αυτό σαν προφυλακτήρα. Εδώ πάνω. Και μετά ένα τζαμάκι μικρό. Εδώ. Τζαμάκι. Και το βάζω εδώ πάνω. Λοιπόν, αυτό ήταν το part 1. Και ναι, θα κάνω άλλα 2 part για να το κάνω όλο. Και ναι, μπείτε στο Vacos 2007 και γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο μπορώ να κάνω, επειδή έχω ξεμείνει εντελώς από ιδέες. Δεν μπορώ τίποτα, ναι. Δεν έχω σκεφτεί τίποτα. Λοιπόν, γεια σας!